Για τα ίδια του εδώ μπαίνουμε. Ναι, φίλε, εδώ περνάει. Εισιτήριο. Το 863 είναι. Εισιτήριο. Τι λέει, ρε, καλημέρα. Καλημέρα. Πίσω το μία πίσω. Βρέχει, Εκεί πέρα δεν ξέρω τι θα κάνει. Μου το σπίτι. Με παίρνει τηλέφωνο Σταμάτης και μου λέει έλα, πού είσαι, μου λέει, 5,5 ώρα δεν μου λέει να φύγουμε. Το μπούστε. Του λέω, περίμενε, δεν έχουν πάρει ούτε καφέ, του λέω. Καλό ριζικό. Okay, 6 years. 6 years. Τι σεξι. Τόση ώρα μαλάκα δεν τράβαγα. Αλήθεια λες. Ναι ρε μαλάκα, το πρωί. Ναι ρε μαλάκα, ναι ρε μαλάκα. Στον ντεπόζιτο δεν έχεις βάλει στο μηχανάκι? Στο μηχανάκι δεν έχω βάλει, λέει. Έκανε μόνο μάλακα. Κάτσε να το κατεβάσουμε. Φέρε γιατί δεν πήρα ρε μαλάκα. Ένα λεπτό να πάω μια ταλέψα γρήγορα. Εσύ ποια σχέση μου. Άμα και αυτό. Έλα. Εντάξει, Σταυρός. Σταυρός, εντάξει. Άντε ρε μαλάκα. Πάντα Σταυρός. Μαλάκα με λες γαμίσει με τα φώτα, Ναι ρε μαλάκα, εδώ είχαμε σε μένα που είμαι πιο μπροστά. Μαλάκα δεν βλέπω τίποτα. Όσα παιδιά. Ρε, είχαμε σε μένα που είμαι πιο μπροστά. Μαλάκα. Όταν σου άφησα τα προβολάκια σε τύφλωσαν. Εντάξει. Όχι, δεν βαράνε τόσο πολύ. Λίγο. Ξέρω ότι δεν βαράνε. Του Μίτσης με βαράνε πιο Βαράνε. πολύ. Μαλάκα, ναι. Βαράνε. Ο Μίτσης που είναι πιο πίσω. Βάζω το χέρι εδώ στο καθρέφτη, ρε μαλάκα, γιατί δεν βλέπω. Κάτσε ρε μαλάκα. Σήμερα θα τα γαμίσουμε όλα. Ναι, δεν είναι κακή η πόρτα. Γαμάτι είναι. Απράβεις. Θέλει λίγο μετατροπή. Θέλει 2-3 πράγματα, γιατί βιάστηκε ο μαλάκας ο Μίτσης. Θα την κόψει. Ναι, βιάστηκε ρε. Του λέω περίμενε. Εμείς πήραμε τα μέτρα, αλλά του λέω περίμενε να το ξαναδούμε. Για να μπαίνει πιο σφινωτά εδώ. Ναι, εντάξει, ήθελε ας πούμε 2-3 πράγματα. Εντάξει είναι, ρε, δεν πειράζει. Καλή είναι όμως. Έλα ρε μαλάκα, μια χαρά είναι. Πώς την κλείνεις, ρε πούστη. Σιρτάκια. Έχει βάλει σιρτες. Εγώ νομίζω ότι το τρέχει. Εγώ το έχω σβήσει. Τι κάνει έτσι? Εκεί μαλάκα, κουκλίαζε μαλάκα. Με άγχωσες. Δεν ακουγόταν από το αμάξι. Το μάξι μαλάκα δεν τράβαγε τώρα στον ανήφορο. Είτε με τραβαγέ. Έχετε ηλεκτρομαγνητικά πεδία μάλλον και το κρατάει ρε μαλάκα. What did he say? Αντώνη, μην τα λες, τα τραβάω βίντεο. Αντώνη, μην τα λες αυτά. Θέλω να τα ανεβάσεις. Τώρα μην τα λες αυτά, ρε μαλάκα. Θέλω να τα ανεβάσεις. Μέτριο, ένα μέτριο, φίλε, ένα μέτριο. Μαλάκα, θέλω να βάλει την ημάντα εδώ απ' έξω, ρε αυτό, ναι. Και πώς κάνω έτσι το βεζινάδικο και φύγει. Την είχα βάλει απ' έξω, θα τον δείξει από μέσα. Πες του παιδί, να άλλαξες? κάνεις μια μετατροπή. Τι είπα, θα το φτιάξω πόρτα τώρα μπροστά. Μπροστά ή πίσω. Μπροστά Το με... μάτι σήμερα. να- Πολύ Γιατί δεν φτιάχνεις όπως εγώ φτιάξαμε μια τέτοια πόρτα και να αλλάζεις απλά μια πόρτα πίσω. Γιατί να αλλάξω. Γιατί μπροστά πρέπει να τερματίζουν. Να τερματίζουν μπροστά. Όπα, sorry. Λέει, τον Να εξοπλισμό, τερματίζουν μπροστά. Ναι, ξέρεις τι θα κάνω. Και κλείνεις την πόρτα. Όχι ρε. Φτιάξεις μια τέτοια πόρτα, ρε μάνα. Όχι ρε. Φτιάξω εδώ μια πόρτα. Ναι, είναι πολύ μεγάλο. Κοίτα εδώ κενό που έχει εμένα. Με το ζώο χωράει το χέρι μου. Για σένα είναι 120, αυτό είναι 140. Τι λες, ρε μαλάκα. Τι λες ρε μαλάκα. Και το 40 και τα δύο. 140 είναι. Και αυτό 140 είναι. Ναι. Τι λες ρε μαλάκα. Απλά Μισελέν με μήτας με μέτζελ έχουν διαφορά όλα τα λάσκα έχουν Αυτό είναι διαφορά. φορτηγού ρε μαλάκα. Μα πραγματικά ρε. Γαμάει ρε. Εγώ τον είδα ανεβαίνει ανηφόρα χωρίς να πέσει. Αυτή την καημένη την ανέβηκα, μαλάκα. Τώρα το επόμενο αλλάζει, το επόμενο έχει. Και δεν τα αλλάζουμε τίποτα μετά. Σελήν. Μισελίν. Σελήν. Μαλάκα. Μισελέν, τα Κολλάει, ελληνικά. είναι medium και κολλάει το δάχτυλό σου. Και κολλάει, είναι medium. Και είναι και μαλακό, κοίτα. Για medium είναι μαλακό. Μαλάκης με τα δίχρονα, βάλει το νερό μέσα να σας μπει. Κοίτα εδώ αυτού. Θα φτάσουμε πάνω και θα τρέχει νερό μέσα. Σιγά ρε. Έχει την κούρμπα ρε μαλάκα. Ήθελε τον bad plug. Bad plug. Άντε βρε μαλάκα, έχεις βάλει βενζίνα στο μηχανάκι σου. Δεν πρόλαβε χθες ρε μαλάκα. Κάτσε ρε δεν μαλάκα πρόλαβε τώρα, χθες. θα να το γεμίσω λίγο. Γιατί το βάζεις. Για να μην στραβώ στην πόρτα. Γιατί είναι πολύ ψεύτικη.
Εσένα γιατί είναι σαν τον πύργο της πίτσας. Όλα και τα δύο έτσι είναι, ρε μαλάκα, δεν μας έχουν κάτσει καλά. Από χθες παιδεύομαστε. Λίτο υπάρχουν, ξέρεις. Παπάνε. Δηλαδή το χαβασάκι. Προσφέρασε εκεί έξω στην εθνική μαλάκα. Και με περνάνε κάτι πατάτα special. Πέσε το από πάνω. Και πιο ψηλό είναι σαν να πίσω. Καλά, αυτό μπορεί να το κόψουμε από το μηχανάκι, ρε φίλε. Τα πλαστικά. Πες την αλήθεια, πες την αλήθεια, το έχεις χαμηλώσει για Όχι, αλήθεια. Πες την αλήθεια. Το έχουν πέσει. Μαλάκα αυτή τη παίζει. Το οχείο ρε μαλάκα, το ξεχνάμε. Ναι, βάλτε. Το πήρες το μπουφάν. Το μπουφάν εσύ το πήρες. Εγώ το πρωί το θυμήθηκα. Ήθελα να πάρω και τη βάση για τον Παμπρίζα, αλλά και την ξέχασα. Δεν έχετε ιδέα πόσα χάπια έχω πιει μέσα σε 3 μέρες για να μπορέσω να έρθω άρτης εδώ σήμερα. Τι είναι αυτό? Ταινία. Είσαι καβλέουρα. Εγώ βάζω τέτοιες. Έλα ρε, πάρε να σκουπίσεις τη μύτση. We're not rich, Ναι, ναι. we're broke. Α, Είναι τα ρικάκι. δεν θα είναι πολύ. Θα φύγεις. Θα το μετάξεις τώρα αυτό που σκουπείς στη μύτη σου. Να πάω να το μαζέψω. Δεν θα σκουπί για κάθε μαλάκι. Από τις 4 ώρα μας. Και 4 μαλάκα από τις 2 σου πήγαινε στο Μαλάκα, δεν ξέρω κρεβάτι. πότε το κάνετε αυτό, δεν ξέρω. Μαλάκα, από τις 4 ώρα Παιδιά, 5 και 10 και εδώ, λέω. 11, 5 και 10. Έλα ρε, μου λέει 5 και 10, έλα. έχω βάλει 11,5 ώρα, βλέπω Liverpool, έχω ξαπλώσει, βλέπω Liverpool, με παίρνει ο ύπνος στο 80 και ξύπνησα Πώς με κέρδισε? το ζόρι, δεν ξέρω, στο 80 Δεν γιατί ξέρω. κέρδισε 2-0. Δεν το είδα τελικά. Έλα πάμε. 3 η ώρα. Το να ξέρεις. Ε? Έτσι ήταν, δεν το έχω νερώσει εγώ. Ω, κατάλαβα. Τρεγιάζει όπως είναι. Έχει βάλει Έτσι νίκη. έκανα. Μαζί με τη συσκευασία. Ήταν αυτή με τα κατέμι, 2. Χέζανε και του φωνάζει όλος. Ρε μαλάκα, το δεν είναι από μένα, έτσι ήταν. Σε βλέπω συγχαίνεσαι γι' αυτό. Ναι, ναι. Για πες. Μωρή Λουκία του λέει. Μωρή Λουκία του λέει, σκουπίσε με μωρομάντιλα το άλλο. Ω, και το κρύβει, κατευθείαν. Καλέ που ξέρεις το όνομά μου, του λέω. Άντε πάμε, πάμε. Αυτή εκεί πάντα. Έλα, έλα. Έλα, πήγαμε. Γιατί εμείς τον είχαμε βάλει ρε μαλάκα, δεν το είχαμε σφίξει πολύ. Γιατί το Όχι, δικό σου... λέει ότι ο Στάθης ήταν όλα τα μηχανάκια δεμένα με σταυρό μαζί. Με σταυρό. Δεν ήτανε. Το είχα τραβήξει από εδώ. Τα είχαμε πάρει όλα μαζί. Παιδιά, Σχεδόν κανένα σε το κανένα. ένα Μόνο στον μπήκε- πρώτο βάλαμε που ήταν νομίζω στο του δικό Νίκο μου αριστερά και μπροστά. στο δικό- Του στάθηκε πει σάντουιτς. Δεν βάλαμε ρε, πουθενά δεν Στο βάλαμε. δικό μου κουμπιστό το είχαμε βάλει. Εγώ Ρε. είχα βάλει. Έλα, πάμε, πάμε. Πάμε. Πάλι. Το κόξω φυσικά. Για την πύλια. Πάτε μια την τάπα ρε. Και σβήσει τα μάξι ρε. Σβήσει τα μάξι ρε. Τι θα πάθει. Και τα έχεις αλλάξει όλα και δεν έχεις αλλάξει τη βαλβίδα ρε μαλά. Πήγαινα Ναι άλλη ρε βαλβίδα να πάει να μαλάκα. χαμηθεί. Αυτό ρε μαλάκα, μια βαλβίδα. Κάτσε γιατί... Για κάτσε να ακούσω. Βρωμάει. Σας βρωμάει μέσα δηλαδή. Δεν πάει μέσα.
Νάτονα. Μάγκας. Αυτός ο καλύτερος. Έλα ρε φίλε. Την κάνανε και χθες την βόλτα. Α, λες, Όχι, το έγραφε. Ναι, το είδα. Αυτό που σου στείλα εγώ. Φόβο το σλασέρ. Ναι, δεν το θυμάμαι. Τι μου κάνει. Ωραία, έχει φάει τις βίδες εδώ. Πάτα τη μία, ρε. Την πάτσα. Και χάνει ακόμα. Σταμάτησε. Πάμε. Γι' αυτό έκαψα πολύ γρήγορα, ρε μαλάκα. Αλλά δεν ήταν λογικό, εντάξει. Αύριο που δουλεύω θα το πω συνεργείο με τον Άξελ. Ναι, δεν γίνεται. Έχει χώρο. Γεια σας. Καλημέρα. Να μαράζουμε κανονικά. Οκ. Ναι, είναι βλάμιση. Γρηγούριδες συχνά δεν βλέπω. Άμα δεις πρέπει να Το κοιτάω. σταματήσω. Και εδώ είναι να αλλάξω. Δεν μην κλείσουν πολύ το δρόμο. Εκεί μέσα. Τι λες, να εδώ δίπλα. Εμείς τα παιδιά Ένας, δύο, τρεις. Θα παράμε μετά. θα κλείσουμε εδώ. Κόλλησε το λίγο. Τι να κλείσουμε. Βάλ' το μέσα. Τσιμέντο. Πού θα το βάλεις. Σε χωράει λες. Χωράει. Μην κολλήσω. Περίμενε, ναι. Και άμα κολλήσεις. Κάτσε ρε. Περίμενε. Σε παίρνει άντα, έλα. Ναι, πάμε άμα είναι γραμματεία και τέτοια, να τελειώνουμε. Τα παίρνω εγώ. Ναι, εσύ πάρ' Τα παίρνω εγώ. Έχεις κας. Λίγο κας. Λίγο κας, δεν έχω κας. Πάλι δεν χωρίς και μετρητά. Έχω πολλά στην κάρτα όμως. Μπορεί να μην έχω μετρητά, αλλά έχω πολλά στην κάρτα. Όχι, θα στα δώσω, λέει. Άλλο αυτό. Εγώ σου θέλω κας. Έχω τελειώσει το βρακί μου. Δυστυχώς είναι λίγο υγρό και έχω θέμα. Έχω πάρει μαζεύτερο εσώρουχο. Όχι, εδώ. Η φάση είναι Ναι άρρωστη. ρε μαλάκα. Κι εγώ πήγα. Πάμε. κατευθείαν γραμματεία. Πήγες κατά γραμματεία. Ναι ρε. Πού το έχω τσίξερα. Έχει βασιλείς πάλι ένα ευρώ ρε μαλάκα. Ναι, αυτό του λέω. Ένα ευρώ έχει Τσάπα θα το πάει. Ρε μαλάκα, αφού δεν πρόκειται να κάψουμε. Ναι, αυτό λέω γιατί πας μπετόνι ρε μαλάκα. Έτσι, για την Ελβία, για τον εφοδιασμό. Πάει λίγο παραπάνω ρε μαλάκα. Κι άλλος εγώ ανεφοδιασμό πρέπει να κάνω δύο. Έλα. Έτσι κι άλλος ανεφοδιασμό πρέπει να κάνω δύο φορές. Έτσι. Εδώ είμαστε. Πάτα λίγο αυτό το κουμπί από πάνω ρε. Να κλείσει.